Και πάντα θέλω η χώρα μου, οι Ηνωμένες Πολιτείες και η χώρα μου εδώ στην Ελλάδα, η πατρίδα μου, που ποτέ δεν θα ξεχαστεί, και περιμένουμε τώρα αναγνώριση τώρα. Ευχαριστούμε κυρίες και κύριοι. Ελπίζουμε το παράδειγμα του Μάικλ Άτκινσον, της Σούλα Χόφμαν, του Λεωνίδα Ραπτάκη να αποτελεί ένα φάρο φωτεινό, ένα μονοπάτι φωτεινό για όλους τους συμπατριώτες μας πολιτικούς εδώ στη χώρα μας. Πριν από 2 δεκαετίες ξεκίνησε ένα τιτάνιο αγώνα σχεδόν μόνος του, μαζί με τον ιστορικό μας τον Κώστα το Φωτιάδη, και κατάφερε, σχεδίασε και πνεύστηκε τη 19η Μαΐου, την έβαλε στην πολιτική ατζέντα, την έκανε εθνικό ζήτημα. Σήμερα η Παποντιακή Ομοσπονδία Ελλάδος, εκπροσωπώντας όλο τον ποντιακό ελληνισμό, εκπληρώνει ένα ιστορικό χρέος της και το πληρώνει το χρέος της. Είναι σήμερα μαζί μας ο συμπατριώτης μας, ο δικός μας άνθρωπος, ο πολιτικός επιστήμονας, ο κοινωνιολόγος, ο άνθρωπος που άνοιξε το δρόμο για την γενοκτονία και την αναγνώρισή της διεθνώς. Παρακαλώ, υποδεχόμαστε τον Μιχάλη Χαραλαμπίδη. Ήθελα να χαιρετήσω αυτήν την αγορά της Θεσσαλονίκης, αυτήν την αγορά των πόλεων του Πόντου, την περίοδο που διανύουμε. Η πατρίδα μας, η χώρα μας, έχει μια πολύ μεγάλη ανάγκη να ανακτήσει τη σχέση της με την αγορά, τον διάλογο, την εκκλησία του Δήμου. Η πρώτη ανάγκη που έχει η χώρα είναι μια μεγάλη μεταρρύθμιση της πολιτικής. Ακούτε για μεταρρυθμίσεις. Υπάρχει μια φλιαρία για τις μεταρρυθμίσεις. Όμως αυτό που κύρια έχει ανάγκη η Ελλάδα είναι μια μεταρρύθμιση της πολιτικής. Αυτό μπορεί να γίνει μόνο με 2 προϋποθέσεις. Να ανακτήσουμε τη σχέση μας με αυτό που στην κλασική Ελλάδα ονομάστηκε αγορά. Και βέβαια η πολιτική πρέπει να ανακτήσει τη σχέση της με την παιδεία. Αυτό λείπει σήμερα από την πολιτική, γιατί αυτό καταργήθηκε από μία άνομή, αδιαφανή αλλά και διαφανή πλέον συμμαχία μιας πολιτικής κακιστοκρατίας με τα λόμπι. Και η χώρα οδηγήθηκε εδώ. Έφυγε ο Μητροπολίτης, ο οποίος είναι και πατριώτης μου, γιατί είναι και θρακιώτης, επίσης όπως σας είπε. Είχε πολύ ενδιαφέρον μία αναφορά του Πατριάρχη της Κωνσταντινούπολης, του Οικουμενικού Πατριάρχη. Νομίζω είναι καλό να το διδάσκουν αυτό στα σχολεία. Αυτό το πέρασμα από την Εκκλησία του Δήμου στην Εκκλησία. Αυτό το έχουμε επίσης πολύ ανάγκη. Πριν αρχίσω μία συνομιλία μαζί σας και με αφορμή την παρουσία εδώ του γερουσιαστή από τις Ηνωμένες Πολιτείες, του Λεωνίδα Ραπτάκη, ήθελα να πω το εξής. Πριν από 2 χρόνια περίπου, όπως ξέρετε, είχα μια εμπειρία.
είχα προσκληθεί σε μία συνδιάσκεψη στο Σικάγο, την πόλη του σημερινού Προέδρου των Ηνωμένων Πολιτειών, στην οποία Έλληνες, Αρμένοι, Τούρκοι επίσης και άλλοι διανοούμενοι, ακαδημαϊκοί και πολιτικοί θα συζητούσαμε για τις γενοκτονίες του προηγούμενου αιώνα. Πριν από 2 χρόνια συμμετείχα στη Φιλαδέλφεια στα αποκαλυπτήρια του μνημείου της Ποντιακής Γενοκτονίας. Είχα επομένως βίζα. Πήγα λοιπόν στο Σικάγο και εκεί μου ανακοίνωσαν ότι ακυρώθηκε η βίζα μου. Από εδώ λοιπόν ήθελα να πω στον κύριο Ραπτάκη. Αυτά τα έγραψα βέβαια και σε μια επιστολή μου στον Αμερικανό πρέσβη τότε στην Αθήνα, αλλά είναι καλά να περάσουμε και σήμερα από εδώ αυτό το μήνυμα. Κοιτάξτε, εγώ στη ζωή μου, σε όλη αυτή τη διαδρομή, δεν μπορούσα να επισκέπτομαι την Ελλάδα την περίοδο της δικτατορίας. Αυτό λύθηκε. Τώρα δεν μπορώ να επισκεφτώ 2 χώρες. Η μία είναι η Τουρκία και η άλλη είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες. Δεν νομίζω ότι αυτό αποτελεί τιμή για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Η γνώμη μου είναι ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες πρέπει να δουν τις παρέες τους στην περιοχή, γιατί έτσι εκτίθενται πολύ όταν ταυτίζονται με αυτό που συμβαίνει, αυτή τη βαρβαρότητα που κυριαρχεί ακόμη εδώ στα ανατολικά μας. Και μια συμβουλή και μια πρόταση, λέγοντας όμως ότι προσέξτε, για να μην μπούμε και σε έναν ακατέργαστο αντιιμπεριαλισμό ο οποίος δεν προσέφερε σε αυτή τη χώρα. Ευτυχώς οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι πληθυντικές, δεν είναι του ενικού, γιατί όπως ξέρετε και όπως ακούσατε, στις Ηνωμένες Πολιτείες έχουμε περίπου 20 αναγνωρίσεις της Ποντιακής Γενοκτονίας. Και μάλιστα η μία και η πρώτη έγινε αυτή από τον Τζορτζ Πατάκη της πολιτείας της Νέας Υόρκης, όταν εδώ στην Αθήνα οι γνωστοί ύποπτοι ήθελαν να καταργήσουν την 19η Μαΐου. Αυτή ήταν η απάντηση που πήραν από τα αφεντικά τους, να το πούμε και έτσι. Ποια είναι όμως η πρόταση και συμβουλή? Οι Ηνωμένες Πολιτείες αλλά και οι αμερικανικές κυβερνήσεις έχουν μια παράδοση φιλανθρωπίας. Έχουν μια άλλη διπλωματική παράδοση που εκφράζεται από 2 μεγάλους διπλωμάτες ανθρωπιστές που η ιστορία τους δικαίωσε, τον Χόρτον και τον Μόργεντάου. Αυτήν την παράδοση πρέπει να ακολουθήσουν οι Ηνωμένες Πολιτείες για να μην εκτίθενται και να μην μαυρώνεται η εικόνα τους στην περιοχή. Σε αυτό όμως μπαίνει ένα μεγάλο χρέος ώστε να καλυφθεί ένα κενό από την μεριά, μεγάλο κενό ηθικό και πολιτικό, από τη μεριά όλων των προσφύγων, όχι μόνο των ποντίων. Το κενό αυτό θα καλυφθεί αν είτε στην Αθήνα είτε στη Θεσσαλονίκη, αλλά ακόμη και στη Νέα Υόρκη ή στην Ουάσιγκτον, ανεγείρουν 2 μνημεία αφιερωμένα σε αυτούς τους μεγάλους ανθρωπιστές. Αυτό είναι το καθήκον μας, αυτή είναι η πολιτική μας. Κανείς δεν πίστευε πριν από 20 χρόνια ότι θα φτάναμε εδώ. Όλοι οι λαοί που υπέστησαν πολιτικές βίας, γενοκτώνας βίας, είχαν μια ημέρα μνήμη του δικού τους ολοκαυτώματος. Εμείς επί 80 και πλέον χρόνια δεν είχαμε μια ημέρα μνήμης για τους νεκρούς μας. Αυτό το κενό καλύπτει και, όπως ξέρετε,
τον Φεβρουάριο του 1994. Υπήρξε μια μεγάλη διαδρομή που το ποντιακό από τις πλατείες της Θεσσαλονίκης και των Αθηνών, από τους μαχαλάδες όπως λέω καμιά φορά, έγινε εθνικό, διεθνές, ευρωπαϊκό ζήτημα. Αυτή είναι σήμερα η πρόκληση που αντιμετωπίζουμε. Πριν όμως μιλήσουμε για αυτά και για να σας δώσω ένα στίγμα αυτό που θα σας πω, μια σταθερά ηθικού και πολιτικού τύπου, πρέπει να πω ειδικά σε αυτές τις συνθήκες που διανύουμε, ότι εμείς όλοι δεν ανήκουμε σε μια παράταξη όταν προσεγγίζουμε αυτά τα ζητήματα. Δεν ανήκουμε σε ένα κόμμα. Ακόμα και όταν υπάρχουν κόμματα, γιατί τώρα δεν έχουμε κόμματα. Δεν ανήκουμε σε παρέες, οι οποίες όπως αποδείχτηκε ιδιοποιούνται το κράτος και το δημόσιο χρήμα. Εμείς ανήκουμε και κάνουμε το καθήκον μας, το χρέος μας απέναντι σε κάτι μεγαλύτερο, που είναι η πατρίδα μας, η Ελλάδα, ο πόντος, το έθνος μας. Αυτή η σταθερά καθορίζει την πορεία μας. Εγώ, όπως ξέρετε, κινήθηκα με αυτές τις σταθερές χρόνια και γι' αυτό σήμερα, ενώ όπως γνωρίζετε ο πολιτικός κόσμος μέσα σε εισαγωγικά ή εκτός εισαγωγικών αισθάνεται την ανάγκη να ζητήσει συγγνώμη και τις περισσότερες φορές ζητά συγγνώμη, μάλλον όλες, για να επανανομιμοποιηθεί, εγώ πρέπει να σας πω πολύ καθαρά. Εγώ δεν αισθάνομαι καμία ανάγκη να σας ζητήσω συγγνώμη. Και μάλιστα αν δει κανείς όλη αυτήν την διαδρομή, θα κατανοήσει ότι μάλλον εσείς και ειδικά οι πόντιοι και οι θρακιώτες πρέπει να μου ζητήσετε συγγνώμη. Αυτό το είπα γιατί υπάρχει ένα ζήτημα ηθικό. Γιατί είναι τώρα 17 χρόνια από τότε που αναγνωρίστηκε η γενοκτονία από το Ελληνικό Κοινοβούλιο, αλλά αυτά τα περισσότερα ήταν ένας μεγάλος αγώνας να προστατεύσουμε τους συμβολισμούς, την ακεραιότητα αυτής της ημέρας, γιατί ναι, ο Ανδρέας Παπανδρέου, και αυτό τον τιμά πάρα πολύ, την καθιέρωσε. Στην αρχή δεν το ήθελε, δεν το ήθελε ούτε ο παλιός ο Καραμαλής και κανείς. Αυτή η υπόθεση αναπτύχθηκε ενάντια στα κόμματα, όμως ο Ανδρέας το έκανε. Αλλά μετά από εκεί και πέρα είχαμε μία διαρκή προσπάθεια υπονόμευσης αυτής της ημέρας, η οποία πήρε μορφές άκομψες, απαράδεκτες, ανήθικες. Έτσι λοιπόν, και επειδή όταν αντιμετωπίζεις τέτοια ζητήματα ή μια ομάδα, ένας λαός που διεκδικεί από την διεθνή κοινότητα την αναγνώριση που διαπράχθηκε εναντίον του, πρέπει να διακρίνεται από ένα υψηλό επίπεδο αυτοσεβασμού και αυτοεκτίμησης. Έτσι αυτός ο λαός, αυτή η ομάδα και ειδικά οι εκπρόσωποι του δεν μπορεί να κάνει συμβιβασμούς ηθικού, κύρια, και πολιτικού τύπου σε αυτά τα ζητήματα. Έτσι λοιπόν νομίζω όλοι σας, αλλά και εδώ εγώ προσωπικά πρέπει να πω ότι δέχομαι την προσωπική παρουσία, όχι την κομματική παρουσία των εκπροσώπων οι οποίοι είναι εδώ και οι οποίοι μας πρόσβαλαν όσο κανείς. Σε καμιά πολιτισμένη ευρωπαϊκή χώρα δεν θα γίνονταν αυτό. Σε καμιά.
Δύο δρόμοι υπάρχουν. Μάλλον δύο προτάσεις υπάρχουν προς τα δύο αυτά λεγόμενα κόμματα. Εγώ το έχω πει ειδικά για τον έναν και άλλη φορά, ήταν παρόν μάλιστα σε μια στιγμή και ο Βάσος Ολυσαρίδης, εμένα με τον ιό με χωρίζουν οι 353.000 νεκροί του Ποντιακού Ολοκαυτώματος. Εγώ το Πασόκ δεν το έφτιαξα για να προσκυνάμε τον Κεμάλ, γιατί είδα και μία επιστολή εδώ, χαιρετισμό. Αυτό λένε οι νόμοι της ηθικής και οι νόμοι μιας νέας δημόσιας σφαίρας που έχει ανάγκη αυτός ο τόπος. Αυτός ο τόπος, αν δεν οικοδομήσει μια δημόσια σφαίρα επάνω σε αρχές και αξίες, θα πηγαίνει εκεί που έφτασε σήμερα. Δεν ήμασταν πλούσιοι ηθικά και πολιτικά, γι' αυτό φτάσαμε εδώ, όχι οικονομικά. Δεν είχαμε δημόσια σφαίρα δομημένη σε αξίες, γι' αυτό φτάσαμε εδώ. Και σε παραδείγματα. Το παράδειγμα ήταν οι διαφθορείς. Τα φάγαμε όλοι μαζί. Αυτό όμως είναι πρόταση διαφθορέα, όχι πρόταση πολιτικού και δημόσιου άνδρα ή πολιτικού κόμματος. Έτσι λοιπόν για αυτούς τους δύο χώρους δύο προτάσεις υπάρχουν και νομίζω, αγαπητέ Παρχαρίδη, δεν τους έχετε ανάγκη εσείς. Αυτοί σας έχουν ανάγκη. Ποτέ δεν βοήθησαν την υπόθεσή μας, την υπονόμευσαν. Δεν υπάρχει μια στιγμή που αυτά τα κόμματα να στήριξαν αυτήν την υπόθεση. Όποιος το λέει αυτό ψεύδεται. Έτσι λοιπόν νομίζω ότι μπορεί να είναι μια σταθερά, καθαρή, που θα καθορίζει τις σχέσεις των ποντίων με αυτούς τους δύο χώρους. Η μία είναι να ζητήσουν να έρθουν εδώ και να ζητήσουν συγγνώμη 3 φορές, 5 φορές και 3 φορές. Αυτό κάνουν λαοί με υψηλό επίπεδο ή ζητούν λαοί, θα ζητούσαν λαοί με υψηλό επίπεδο αξιοπρέπειας. Αυτό θα κάνανε οι Αρμένοι, οι Ασσύριοι που τους είδα προχθές στη Γερμανία, οι Εβραίοι. Και θα κάνανε και πολύ περισσότερα. Και το άλλο είναι, ζήσαμε 80 χρόνια με τον Κεμάλ. Για πολλούς λόγους, γεωπολιτικούς λόγους, αυτή η χώρα λάτρευε τον Κεμάλ. Είναι μεγάλη παρακμή να λατρεύεις τους δημίους σου. Είναι μεγάλη ύβρις να λατρεύεις τους δημίους σου. Δεν μπορούμε να ζήσουμε άλλα 80 χρόνια φιλοκεμαλικοί. Ο νέος ιστορικός κύκλος απαιτεί την αποκεμαλιοποίηση του μορφωτικού και πολιτικού χώρου αυτής της χώρας. Τι έγινε στη μεταπολίτευση? Τι πετύχαμε στη μεταπολίτευση? Κάποιοι λένε στον απολογισμό κάναν καπί. Τα κόμματα του 1974 φτιαχτήκαν για να φτιάξουν μόνο καπί σε αυτή τη χώρα. Ή μέχρι προχθές στον απολογισμό λέγανε οι Ολυμπιακοί Αγώνες κατέστρεψαν το αθηναϊκό περιβάλλον και καταχρέωσαν τη χώρα. Το απέσυραν και αυτό. Ένα πράγμα πέτυχε η μεταπολίτευση. Μία είναι η μεγάλη στιγμή της μεταπολίτευσης. Η καθιέρωση της 19ης Μαΐου σαν ημέρα μνήμης της Ποντιακής γενοκτονίας. Είναι μεγάλη τομή για αυτή τη χώρα. Είναι καλά αυτό να το καταλάβουν. Τι ζητάμε όμως εμείς? Τι θέλουμε? Γιατί βλέπω σε αυτό υπάρχει μία σύγχυση. Και υπάρχει σύγχυση γιατί δεν φτάνει η μονοκαλλιέργεια του χορού στους ποντίους. Εκτός το ότι ο χορός είναι πολιτική έννοια.
Ο χορός ταυτίζεται, είναι συνώνυμο του ανθρωποζώων πολιτικών. Δεν φτάνει όμως μόνο ο χορός, ειδικά όταν τον αφαιρείς από την πολιτική του διάσταση. Οι σύλλογοι πρέπει να γίνουν φροντιστήρια παιδείας. Γι' αυτό λοιπόν, αυτή είναι η παράδοσή μας. Τι κάνανε τον 18ο-19ο αιώνα στον Πόντο για να αναγεννηθούν? Φροντιστήρια. Όμως αυτή η σύγχυση που πηγάζει μέσα από την απουσία ενός νέου λεξιλόγιου οδηγεί σε προσεγγίσεις ιστορικίστικου τύπου ή και νομικού τύπου, ή αυτό που διατυπώνεται με το ερώτημα πρέπει και με το αίτημα η Τουρκία να αναγνωρίσει τη γενοκτονία, ή την απορία πότε η Τουρκία θα αναγνωρίσει τη γενοκτονία. Εμείς δεν είμαστε μία ομάδα, μία εκδίκηση τέτοιου τύπου διαπραγμάτευσης. Εμείς είμαστε κάτι βαθύτερο. Δεν πρόκειται ποτέ αυτή η Τουρκία να αναγνωρίσει τη γενοκτονία. Εμείς είμαστε ένα μέρος όλων εκείνων των λαών, των ανθρώπων, των ομάδων, ανδρών, γυναικών, μία συνιστόσα όλου εκείνου του μεγάλου κινήματος που απαιτεί σήμερα τι? Τον εκδημοκρατισμό στην Μικρά Ασία. Ένα αίτημα το οποίο είναι και ένα αίτημα ευρωπαϊκό. Στο βαθμό που θα εκδημοκρατικοποιείται πραγματικά η Μικρά Ασία, τότε θα υπάρξουν δυνάμεις εκεί οι οποίες θα αναγνωρίσουν την ποντιακή γενοκτονία. Τι εννοούμε, και αυτό είναι ένα πολύ καλό μάθημα για την Ευρώπη, αυτό εδώ και χρόνια έπρεπε να αναδεικνύει ο πολιτικός μας κόσμος, ο πνευματικός μας κόσμος. Τι εννοούμε εκδημοκρατισμό? Όχι αυτό που γίνεται εδώ και δεκαετίες, όχι εναλλαγή σουλτάνων, όχι το πέρασμα από την σκύλα του κεμαλισμού στην χάριδη ενός φονταμενταλιστικού και φωνατικού Ισλάμ. Εμείς διεκδικούμε το πέρασμα στην πόλη, στη δημοκρατία, σε μία πολυκεντρική Μικρά Ασία όπου θα εκφράζονται στα πλαίσια διοικητικών, πολιτισμικών αυτονομιών τα δικαιώματα όλων των λαών, όλων των εθνοτήτων, όλων των αυτόχθονων και ιστορικών λαών της Μικράς Ασίας στα πλαίσια ενός νέου συντάγματος. Είναι λάθος ο όρος μειονότητες. Δεν είμαστε μειονότητα. Όπως και οι Κούρδοι δεν είναι μειονότητα. Όπως οι Αρμένοι δεν είναι μειονότητα. Όπως οι Ασσύριοι δεν είναι μειονότητα. Είμαστε ιστορικοί αυτόχθονες λαοί της περιοχής. Ούτε οι Ινδιάνοι στην Αμερική, στην Νότια Αμερική, ούτε οι Ζουλού δέχτηκαν ποτέ ότι είναι μειονότητα. Εμείς λόγω των εγκλωβισμών εδώ των γεωπολιτικών αλλά και της ανεπάρκειας της ακαδημαϊκής ακούτε να λένε μειονότητες. Έγιναν μειονότητες αυτοί οι ιστορικοί λαοί. Επομένως, η μία ταυτότητά μας είναι ότι είμαστε ένα μεγάλο, ένα κίνημα εκδημοκρατισμού, ένα κίνημα δημοκρατίας για την Ελλάδα και την ευρύτερη περιοχή. Το δεύτερο είναι ότι στο βαθμό, προσέξτε, που θα εκδημοκρατικοποιείται αυτή η περιοχή, στο βαθμό που θα ενισχύουμε τον αγώνα μας για τη δημοκρατία στην Τουρκία, στην Μικρά Ασία,
θα αποτρέπουμε μία εθνοκτονία, μία πολιτισμική γενοκτονία, η οποία συνεχίζεται στον Πόντο μετά το 1923 εις βάρος των εξισλαμισμένων ποντίων που είναι εκεί. Ποιος είναι ο στόχος αυτού του γενοκτονικού σχεδίου? Η εξαφάνισή τους η πολιτισμική και η εθνική. Και ιδιαίτερος όμως στόχος είναι η δολοφονία της αρχαίας ελληνικής. Γιατί οι ποντιακοί που μιλούν εκεί είναι οι πλησιέστεροι προς την αρχαία ελληνική ομιλούμενη σήμερα γλώσσα. Ο αγώνας μας λοιπόν δεν είναι μόνο αγώνας για την αναγνώριση της γενοκτονίας για τη δημοκρατία. Είναι και αγώνας να αποτρέψουμε όλη αυτόν τον σχεδιασμό, τον εθνοκτονικό σχεδιασμό εις βάρος των ποντιακών πληθυσμών που έμειναν εκεί. Έτσι λοιπόν τα επόμενα χρόνια θα πρέπει το ζήτημα της γλώσσας, της προσπατασίας της ποντιακής γλώσσας να είναι το κυρίαρχο ζήτημα στο οποίο θα καθορίζονται οι σχέσεις της Τουρκίας όχι μόνο με την Ευρωπαϊκή Ένωση αλλά με όλη τη διεθνή κοινότητα. Και πρώτη διεκδίκηση για όλο αυτό το στόχο είναι η αποπομπή της Τουρκίας από την UNESCO. Δεν μπορεί να αποτελεί μέρος της ευρωπαϊκής και διεθνούς κοινότητας μία κάστα, γενοκτονική κάστα, η οποία δολοφονεί και άλλες γλώσσες, μητέρες γλώσσες, μία γλώσσα μητέρα της παγκόσμιας οικουμενικής γλώσσας κύρια του δυτικού κόσμου. Είμαστε επίσης ένα κίνημα αξιών και ιδιαίτερα ένα κίνημα που σέβεται την μεγαλύτερη αξία, αυτή του σεβασμού της ζωής, του σεβασμού του ανθρώπου. Αν θυμάστε, όταν μου είπαν παλιά τι είναι η 19η Μαΐου, είπα είναι η νίκη της ζωής επί του θανάτου. Εμείς είμαστε λάτρεις της ζωής. Αυτοί οι Κεμαλικοί, οι Νεότουρκοι ήταν και συνεχίζουν να είναι λάτρεις του θανάτου. Γι' αυτό λοιπόν όλη αυτήν την φιλανθρωπική μας προσέγγιση θα πρέπει να την κάνουμε διεκδίκηση, να την κάνουμε πολιτική, ιδιαίτερα εμείς σαν Έλληνες και σαν Πόντιοι, για τον εξής ιδιαίτερο λόγο. Εμείς τον προηγούμενο αιώνα γνωρίσαμε μια ιδεολογία του θανάτου που είναι ο ναζισμός. Ο ναζισμός είναι μια ιδεολογία του θανάτου. Εμείς είχαμε Κάνδανο, Καλάβρητα, Χορτιάτη, Κερδίλια. Εμείς όμως δεν γνωρίσαμε μόνο αυτήν την ιδεολογία του θανάτου. Γνωρίσαμε πριν μια άλλη ιδεολογία του θανάτου που είναι ο κεμαλισμός. Είχαμε πριν Τρίπολη, Μπάφρα, Σάντα, Αμάσια. Γι' αυτό λοιπόν ο δικός μας αγώνας σεβασμού της ανθρώπινης ζωής θα πρέπει να εκφραστεί με το αίτημα για την καθιέρωση της 19ης Μαΐου ως Ευρωπαϊκής ημέρας μνήμης όλων των θυμάτων του κεμαλισμού. Όχι μόνο των Ποντίων, των Ιώνων, των Θρακών, των Κυπρίων, αλλά και των Αρμενίων,
των Ασσυρίων, των Κούρδων, οι οποίοι εδώ και 80 χρόνια υφίστανται πολιτικές γενοκτονίες. Ο Χίτλερ εξόντωνε τους λαούς επί μια δεκαετία. Οι Κεμαλικοί συνεχίζουν το γενοκτονικό του σχέδιο επί 80 τώρα χρόνια. Σήμερα νομίζω θα αισθάνονται ιδιαίτερα υπερήφανοι οι ήρωες της Αμάσιας. Πολύ περισσότερο θα αισθάνεται υπερήφανος ο Σιμεών Ανανιάδης, γιατί σήμερα για πρώτη φορά άργησαν πολύ πόντι οι νεολαίοι με μία συμβολική κίνηση, με μία ποδηλατοδρομία από το Χορτιάτι μέχρι εδώ και με στάσεις στο Ανατόλια που ήταν το σχολείο του Σιμεών Ανανιάδη στη Μερζιφούντα, έκφρασαν αυτήν την δική μας αγάπη για τη ζωή. Εγώ θέλω να τους πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για αυτό που έκαναν σήμερα. Και ήθελα να τους κάνω και μία πρόταση ακόμη. Γιατί αυτό έχει πολύ βάθος που δεν είναι όμως της στιγμής. Χρειάζονται όμως δύο σχόλια. Στο φαντασιακό των νέων παιδιών, των ποντίων, στο φαντασιακό τους ο πόντος είναι άμον το χωρίον Σοκυλκής, ή ο πόντος είναι Χωρών και Ζίπκας. Το είδα και στις εικόνες αυτής της έκθεσης ζωγραφικής που γίνεται. Δεν είναι όμως αυτό ο πόντος. Ο πόντος ήταν ένα μεγάλο κέντρο πολιτισμού που επέδρασε πολύ στον εξανθρωπισμό εκεί της περιοχής, στον εκπαλιτισμό της, αλλά επέδρασε πολύ και στην ευρωπαϊκή ταυτότητα. Έτσι λοιπόν, εγώ θα τους πρότεινα για να μπουν σε αυτόν τον ορίζοντα, σε αυτό το πλούσιο πολιτισμικό κοίτασμα του πόντου, εγώ θα τους καλούσα σε μία επίσκεψη, ένα ταξίδι που μπορεί να έχει και πρέπει να έχει και πολιτικά χαρακτηριστικά. Ένας σταθμός αυτού του ταξιδιού είναι η Μαρκιανή Βιβλιοθήκη στη Βενετία, εκεί στο Σαν Μάρκο, στην πλατεία του Αγίου Μάρκου. Τι είναι εκεί? Από εκεί ξεκίνησε η ευρωπαϊκή ιστορία. Εκεί έσωσε τα βιβλία, τα ελληνικά κλασικά βιβλία ο Βυσαρίων ο Τραπεζούντιος, και από εκεί άρχισαν οι πρώτες μεταφράσεις των Ελλήνων κλασικών. Εκεί ο Έρασμος έμαθε ελληνικά. Στην Ευρώπη όμως έχουμε ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα σπουδών για τον Έρασμο, τον μαθητή, αλλά δεν έχουμε ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα σπουδών για τον Βυσαρίωνα, τον δάσκαλο. Έτσι λοιπόν αυτή η νεολαία και εδώ και στη Γερμανία μπορεί να μπει σε αυτόν τον στόχο, σε αυτόν τον άξονα και να αναδείξει στην Ευρώπη αυτό το αίτημα της καθιέρωσης ενός ευρωπαϊκού προγράμματος σπουδών που θα έχει το όνομα του Βυσαρίωνα. Ο άλλος σταθμός αυτού του ταξιδιού είναι το Ουρμπίνο στην Ιταλία. Εκεί υπάρχει μια ζωγραφιά του Φραντσέσκο Ντελα Φραντσέσκα, Πιέρο Ντελα Φραντσέσκα, ενός μεγάλου ζωγράφου Ιταλού, ουμανιστή, ανθρωπιστή, ο οποίος έχει τον Βυσαρίωνα και τον Θωμά τον Παλαιολόγο. Στα σχολικά εγχειρίδια ξέρετε ότι υπήρξαν δύο μεγάλοι προτεργάτες του αγώνα για την ελληνική παλιγενεσία.
Ο ένας ήταν ο Κολοκοτρώνης, ο Πελοποννήσιος, και άλλος ήταν ο Υψηλάντης, ο Τραπεζούντιος. Είναι μεγάλη συμβολή των Ποντίων στον αγώνα για την αναγέννηση αυτού του έθνους. Αυτό που δεν μας διδάσκουν στα σχολεία, βέβαια διαπράττουν και ύβρις, προσβάλλουν τους νεκρούς μας. Πέρσι τέτοια μέρα έβαλαν έκθεση για τον Κεμάλ. Μεγάλη βαρβαρότητα. Αυτές είναι πράξεις φασιστών, όχι δημοκρατών. Και επειδή κάποιοι λένε ότι είναι αριστεροί και δημοκράτες και όλα αυτά, είναι οι πράξεις που δείχνουν ποιος εξακολουθεί να είναι δημοκράτης και ποιος εξακολουθεί να είναι προοδευτικός. Επειδή κάποιοι ήταν ενάντια στη δικτατορία, δεν σημαίνει ότι σήμερα είναι δημοκράτες. Το ζήτημα είναι να είσαι πάντα δημοκράτης, όχι να ήσουν κάποτε. Και αυτά τα μορφώματα, τα καριερίστικα μορφώματα, έχουν εδώ και πολύ καιρό πάρει διαζύγιο με τις σχέσεις της δημοκρατίας, η οποία στηρίζεται σε μια μεγάλη αγάπη για την πατρίδα. Αυτό λέει η Γαλλική Επανάσταση, αλλά όχι μόνο. Έτσι λοιπόν είχαμε... Δεν νομίζω ότι υπήρξε στην Ευρώπη μεγαλύτερη βαρβαρότητα από αυτό το συνοστίζοντα στη Σμύρνη. Αυτό δεν είναι εθνική παιδεία. Και όλα αυτά που γίνονται βάζουν σε κρίση και αμφισβήτηση την έννοια του έθνους και του κράτους. Αυτά δεν μπορεί να γίνονται σε μια πολιτεία που λέγεται ελληνική, εκτός το αποτελούν μεγάλη προσβολή για ένα έθνος όπως το δικό μας, που εξανθρώπισε και εκπολίτησε τον κόσμο με τι? Με την ομορφιά, την αίσθηση του ωραίου. Δεν μπορούμε να ζούμε, να υφιστάμεθα αυτή τη βαρβαρότητα. Έτσι αυτά στα σχολεία δεν διδάσκονται ότι οι πρόδρομοι του αγώνα της ελληνικής παλιγενεσίας ήταν ο Θωμάς ο Παλαιολόγος, ο Πελοποννήσιος και ο Βυσαρίων ο Τραπεζούντιος από το 1400. Αυτά τα λέω για τις νέες γενιές, γιατί αυτή η υπόθεση, το ποντιακό, δεν είναι ζήτημα του παρελθόντος. Δεν είναι ζήτημα μόνο της ιστορίας το ποντιακό. Το ποντιακό είναι ένα ζήτημα του παρόντος, αλλά κύρια είναι ένα ζήτημα του μέλλοντος, είναι δηλαδή ένα ζήτημα των νέων γενεών. Έτσι τα λέω για αυτούς τους νέους ανθρώπους, ώστε να ενισχυθεί, να ανακτηθεί η αυτογνωσία, η ποντιακή αυτογνωσία που είναι, και η αυτοσυνειδησία που είναι ταυτόχρονα και μία ελληνική αυτοσυνειδησία. Γιατί ο αγώνας μας για την αναγνώριση της 19ης Μαΐου, για την αναγνώριση της γενοκτονίας είναι τι? Είναι αγώνας για την ανάκτηση της ταυτότητάς μας και της ποντιακότητάς μας και της ελληνικότητάς μας, που οι πολιτικές γενοκτονίας και αποδιάθρωσης την αλλίωσαν. Το ποντιακό θα είναι πολύ περισσότερο στο μέλλον ένα ζήτημα ταυτότητας. Γιατί έτσι μόνο μπορεί να παγκοσμιοποιείς, αντί να παγκοσμιοποιείς. Έλεγα όμως ότι υπήρξε μεγάλη ευαισθησία δική μας όσον αφορά το ζήτημα της ανθρώπινης ζωής, του σεβασμού αυτής της αξίας της ανθρώπινης ζωής. Σε ένα επίπεδο διανοητικό, αυτό το ζήτημα σαν αρχή το έβαλε ο Βυσαρίων ο Τραπεζούντιος το 1460 και το 1461. Πού το έβαλε? Για σκεφτείτε. Και πόσο ιστορία τον δικαίωσε? Στην Ιρεμβέργη. Πρώτη φορά μίλησε στην Ιρεμβέργη και προειδοποίησε για αυτά τα δύο κακά, και τον ναζισμό και τον κεμαλισμό.
Και έλεγα χρόνια ότι ναι, ήτανε προϊόν της διανόησής του. Ήταν ένας μεγάλος Ευρωπαίος πολιτικός και διανοούμενος. Και επειδή μπορούν να υπάρξουν και κάποια πράγματα δογματικά, καθολικισμός και ορθοδοξία, πρέπει να σας πω ότι εγώ τον προσεγγίζω τον Βυσαρίωνα πολιτικά, αλλά πρέπει να σας προσθέσω ότι ακόμα είναι στη μνήμη μου η χαρά και ο ενθουσιασμός και η συγκίνηση που έκφραζε το πρόσωπο ενός άλλου θρακιώτη πατριώτη μου, του Αρχιεπισκόπου Χριστόδουλου, όταν πριν πάει στη Ρώμη τον είδα και του είπα πρέπει να πας στον τάφο του Βυσαρίωνα που είναι στο κέντρο της Ρώμης, στην πλατεία των Αγίων Αποστόλων. Από τότε ακόμη αυτή την πλατεία την ονόμαζαν Πλατεία. Πώς λένε τώρα οι πόντοι στην τραπεζούντα της πλατείας? Στην Πλατεία, έτσι δεν λένε? Στη Ρώμη λοιπόν, εκεί στο κέντρο της Ρώμης, είναι αυτή η πλατεία των Αγίων Αποστόλων. Δεν πήγε ο Αρχιεπίσκοπος Χριστόδουλος, εγώ σας εκφράζω αυτή την έκφραση του προσώπου του για να φύγουμε από διανοητικές και πολιτικές στενότητες και φοβίες όταν δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Μπορούμε να είμαστε συνομιλητές και στα ανατολικά και στα δυτικά. Όμως ήτανε μόνο η διανοητική επεξεργασία και ικανότητα του Βυσαρίωνα που τον έκανε να προβλέπει αιώνες πριν αυτήν την να προβλέπει τον φασισμό που έρχονταν, τον ναζισμό, και να εκφράζεται υπέρ της ανθρώπινης ζωής. Έγραψε ένα πολύ καλό κείμενο για τους Εβραίους από τότε. Εγώ το βρήκα εκεί στη Μαρκιανή Βιβλιοθήκη, γι' αυτό οφείλω να το πω εδώ. Το Ισραήλ, οι Εβραίοι, και μόνο για αυτήν την εγκύκλιο του Βυσαρίωνα που καταδίκαζε το 1400 τις διακρίσεις ενάντια στους Εβραίους, οφείλει να αναγνωρίσει την ποντιακή γενοκτονία. Όπως επίσης οφείλει να αναγνωρίσει την ποντιακή γενοκτονία η Παλαιστινιακή Αρχή. Αλλά ας μην επεκταθούμε πολύ. Όμως και επειδή αυτή η πόλη είναι μια πόλη η οποία αποτελείται από ομάδες που έχουν υποστεί πολιτικές γενοκτώνας βίας, όλοι οι πρόσφυγες, οι Αθήγανοι, οι Εβραίοι, οι Αρμένοι, εμείς, αυτό που αποτελεί τι? Είναι και ο Σίμος εδώ, δεν είναι ο δήμαρχός σας εδώ. Ποιο είναι το πνεύμα της πόλης της Θεσσαλονίκης? Εκτός από την ελληνιστική περίοδο και την κλασική. Το πνεύμα της πόλης της Θεσσαλονίκης είναι ακριβώς η αγάπη για τη ζωή. Αυτό, επειδή γνωρίσαμε το θάνατο όλοι, από αυτό έπρεπε να αρχίζει μια σοβαρή συζήτηση και πολιτικές για το Θεσσαλονίκη πολιτιστική πρωτεύουσα πριν από χρόνια. Δυστυχώς και κοφτένα τόσο πολλά ο νους του. Ποια είναι η πλέον υψηλή ηθικά, πολιτικά αλλά και αναπτυξιακά πρωτοβουλία για αυτή την πόλη?
τι θα έκαναν κάποιες πεφωτισμένες ηγεσίες για αυτή την πόλη που την οδήγησαν εδώ, που την οδήγησαν σε αυτό το μαρασμό, όπως έκαναν για την Αθήνα αυτές οι κακιστοκρατίες, όπως τις ονομάζει. Η χειρότερη πολιτική τη λεγόμενη τάξη της Ευρώπης. Αυτό είναι. Αυτό δεν κρύβεται πια. Το κρύβανε, τώρα δεν κρύβεται. Θα δημιουργούσαν εδώ και χρόνια ένα μουσείο της ζωής. Χθες ήταν η μέρα των μουσείων. Αυτό θέλει η Θεσσαλονίκη. Αυτό πρέπει να το δει ο δήμαρχός σας, γιατί εμείς δείξαμε, οι Πόντιοι, ένα πολύ υψηλό αίσθημα ευθύνης απέναντι σε προσβολές φασιστικού και βάρβαρου τύπου. Ίσως είναι άγνοια, ίσως είναι επιρροές, αλλά ο δρόμος του ανθρωπισμού, της αγάπης για τον άνθρωπο, οδηγεί στην πρόταση που σας είπα. Αυτή η αγάπη για τον άνθρωπο δεν ήταν μόνο η διανόηση του Βυσσαρίωνα που την υπεράσπιζε. Ήταν ένας πολύ μεγάλος πολιτισμός που διαμορφώθηκε και στην Ελλάδα, στη Μικρά Ασία, στον Πόντο επί αιώνες. Είναι αυτό που χαρακτηρίζει τον ελληνικό ορθόδοξο πολιτισμό, τον ελληνικό ορθόδοξο τρόπο, που δεν είναι μόνο μία διανοητική έκφραση και προεργασία και διεργασία. Είναι κάτι βιωματικό. Γι' αυτό εκφράζεται σε έναν πολύ χαρακτηριστικό ποντιακό στίχο που είναι ο εξής: «Αν κρούω και σκοτώνωσε, θα λέγνε με εν φωνές. Κι κρούω κι σκοτώνωσε, θα λέγνε με φοβέθεν. Καλίον κι σκοτώνωσε, κι ας λέγνε με φοβέθεν». Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.